Γεια σας. Λοιπόν, σήμερα βρήκα μπροστά στα χέρια μου αυτό το αιθέριο έλαιο που είναι και χρυμπάρι. Το και χρυμπάρι μου θυμίζει πάρα πολύ τη μαμά μου. Η μαμά μου δεν ζει πια και το θυμάμαι πολύ συνδεδεμένο μαζί της. Δηλαδή, μύριζε σε αυτό το άρωμα, γιατί δεν θυμάμαι πώς λεγόταν το άρωμα που φορούσε, ήταν ένα διάσημο άρωμα. Αλλά η βάση του πρέπει να ήταν και χρυμπάρι και μάλιστα ήταν σκούρο σε χρώμα, όπως το αιθέριο έλαιο και χρυμπάρι. Και υπήρχε μια άβρα, ήξερες ότι έρχεται η Έλσα, γιατί υπήρχε το άρωμα. Και έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον το πώς το άρωμα είναι κομμάτι της εμφάνισής μας κυριολεκτικά, είναι το ντύσιμό μας, είναι η άβρα μας. Και ας πούμε το κεχριμπάρι είναι παγωμένο στον χρόνο, χιλιάδες χρόνια, ρετσίνι από δέντρο. Είναι συγκλονιστικό, έχει τόσες πολλές θεραπευτικές ιδιότητες, ειδικά για τις ορμόνες, ηρεμιστικές, καταρμαστικές, είναι τόσο θεραπευτικά. Και έχει πάρα πολύ επίσης ενδιαφέρον ότι μπορείς να ντυθείς τα φυτά και να τα χρησιμοποιήσεις για προστασία. Τι εννοώ με αυτό? Εννοώ ότι από τα αρχαία χρόνια οι άνθρωποι γνωρίζουμε ότι τα φυτά έχουν πάρα πολλές θεραπευτικές ιδιότητες, είναι φίλοι μας και προστατεύουν από ασθένειες και μάλιστα οι άνθρωποι, όταν ας πούμε υπήρχε νομίζω πανούκλα στην Ευρώπη, βάζανε φασκόμηλο, λεβάντα, ρίγανη σε ένα ματσάκι έξω από την πόρτα για να μην μπουνε. Και είναι φίλοι μας τα φυτά και μπορείς με την αρωματοποιία ουσιαστικά να ντυθείς τα λουλούδια και τα φυτά, το οποίο είναι κάτι αρκετά συγκλονιστικό και μαγικό θα έλεγα. Μπορείς να μυρίσεις ένα άρωμα και να σου έρθουν μνήμες από το παρελθόν. Μπορεί να σε κάνει πέρα από την αρωματοθεραπεία να νιώσεις πολύ όμορφα, να κατευνάς το σύστημά σου, το νευρικό ή να σε ενεργοποιήσει, ξέρετε, το συνδυασμό και πόσο πολύ η συνέργεια των βοτάνων πάει μαζί. Είναι μεγάλη τέχνη της αρωματοποιίας και εμένα αυτό που μου αρέσει είναι ότι όταν εγώ φτιάχνω εντελώς φυσικά αρώματα, είναι ότι είναι λες και έχεις ένα πέπλο αόρατο που μεγαλώνει την άβρα σου κυριολεκτικά, γιατί όλα είναι θέμα συχνοτήτων. Κάθε άρωμα, κάθε φυτό έχει συχνότητα. Τα αιθέρια έλαια τους έχουν συχνότητες. Δηλαδή, ένας επιστήμονας με ειδικό εξοπλισμό θα μπορούσε να το μετρήσει. Που σημαίνει αλλάζει τα πεδία, δηλαδή είναι μια σχεδόν αλχημιστική κατάσταση, πολύ ενδιαφέρουσα. Και κάτι που ήθελα να ανακατευτώ από πολύ μικρή. Αλλά το υλικά τα κατάφερα πολύ πρόσφατα. Με τα καλλιτικά, πάντα, με τα αιθέρια έλαια πάντα έμενα σε μια άλλη κατάσταση. Και έχει ενδιαφέρον το τα φτιάχνω, γιατί ξεκίνησα παίρνοντας 30-40 βαζάκια και έκανα τα πειράματά μου, μέχρι να βάλω τα αρώματά μου, τα εντελώς φυσικά, στην ιστοσελίδα. Και είδα ότι πώς άλλαζαν οι σκέψεις και οι διαθέσεις αναλόγως γιατί βάζεις νότες, δηλαδή τα αρώματα χωρίζονται σε τρεις νότες. Τις νότες καρδιάς, τις νότες βάσης και τις ψηλές νότες. Και είναι μουσική, δηλαδή στο σύμπαν είναι όλα τόσο συχνότητες που και τα αρώματα, εδώ κρατάω μια ορχιδέα που ξεκίνησα να την ανακαλύπτω στην Αγγλία, γιατί στην Ελλάδα δεν ήξερα την ορχιδέες, όταν σπούδαζα και έπαιρνα από το σούπερ μάρκετ μία που δεν μύριζε, αλλά ήταν πολύ όμορφη. Και ναι, έτσι ξεκίνησα να φτιάχνω τα αρώματα και κάτι που επειδή είναι τόσο θεραπευτικά τα βότανα, τα ξέρεις να τα χρησιμοποιήσεις. Βλέπεις ας πούμε κάτι που με ενοχλεί, να πω την αλήθεια. Καταλαβαίνω ότι κάποιος να χρησιμοποιήσει εντελώς φυσικά συστατικά, ειδικά ακριβά αιθέρια έλαια, δεν συμφέρει τη βιομηχανία. Δηλαδή και ακόμα μεγάλες μάρκες με αρώματα δεν συμφέρει πολλές μεγάλες εταιρείες να χρησιμοποιήσουν τις καλύτερες πρώτες ύλες, ή τουλάχιστον έτσι πιστεύουν αυτοί. Πάντως, όταν φοράς κάτι, δεν λέμε φοράω το αρώμά μου, είναι μόδα, είναι το πώς παρουσιάζεις τον εαυτό σου στον χώρο, είναι κάτι που σε προϋπαντίζει και είναι μια επέκτασή σου στον χώρο, γιατί και η καρδιά μας εκπέμπει ηλεκτρικά κύματα και ο εγκέφαλος και με λίγα λόγια νιώθω ότι
φορώντας ένα άρωμα που έχεις επιλέξει, έχεις φτιάξει μετά από σκέψη, ενώνεται με την προσωπικότητά σου. Και έχει πολύ ενδιαφέρον πως, δεν ξέρω αν σας έχει τύχει να φορέσετε ένα άρωμα που δεν σας αρέσει και να μην νιώθετε ο εαυτός σας. Εδώ είναι από τα μπουκαλάκια που πρωτοχρησιμοποίησα όταν ξεκίνησα να φτιάχνω τα αρώματα και δηλαδή δεν μπορούσα να καταλήξω πουθενά, γιατί το άρωμα είναι μια τόσο προσωπική υπόθεση. Ναι, φυσικά μπορείτε να βρείτε στην ιστοσελίδα μου τις προτάσεις που έχω για αρώματα, για άνδρες και γυναίκες, και νομίζω ότι ήρθε η ώρα να κάνω κάποιες ακόμα βελτιώσεις και αντί για νούμερα που τα έχω αριθμημένα 1, 2, 3 έως 14, να αποκτήσουν όνομα και να μην είναι πια νούμερα τα αρώματά μου, πολύ άσχημο μου φαίνεται, να αποκτήσουν όνομα. Αυτό.